Αυτός που οι Ινδιάνοι ονομάζουν Χαόκα χτυπά το τύμπανό του με τον άνεμο και ξυπνά τον κεραυνό. Ο κεραυνός φέρνει την αστραπή και η αστραπή φέρνει τη φωτιά. Δεν ακούω τύμπανα. Προς όλα τα αεροσκάφη, ανεξέλεγκτη πυρκαγιά στη βορεινή πλαγιά του Πάινκο. Ελάτε παιδιά, φορτώνουμε! Φέτος το καλοκαίρι. Ενημέρωση για ηλεκτρική καταιγίδα. Η πιο καυτή πυροσβεστική μονάδα Να η φωτιά, παιδιά! Πρόσεχε το εξώμετρο σου! έχει ένα νεοσύλλεκτο. Ο Ντάστι Κρόπχοπερ, το αγωνιστικό! Κροπχόπε! Σε είχα για μεγαλύτερο, αλλά δεν πειράζει. Καλά. Ήρθατε για να γίνετε πυροσβεστικά. Γιάννα! Το λάσπωμα κάνει τους κατασκηνωτές λυπημένους. Τα μεγάλα πάρτι μου τους κάνουν χαρούμενους. Καταλάβατε! Η απάντηση είναι ναι! Ναι. Ποτέ δεν θα καταλάβω γιατί θέλετε να εγκαταλείψετε ένα αεροπλάνο σε άψογη κατάσταση. Λάθος! Εσένα εγκαταλείπουμε! Είσαι σε λάθος εναέριο χώρο. Συγγνώμη! Κόλλα το αφεντικό! Η Disney παρουσιάζει Γεια σου γλυκά, έπεσες από κανένα B-17 γιατί είσαι μπόμπα. το Μπροτάρι. Κάλε την εξάρτηση προσγείωσης. Τι? Κάνε μια δοκιμή. Άνοιξε τους τροχούς, αείνη. Τη θαυμάστρια. Είμαι η Ντίπερ, έτσι με φωνάζουν. Κυρία? Δεσποινής, ναι. Ντίπερ. Ναι. Τον αρχηγό. Wing lifter, ελεύθερος για μανούβρα. Ντίπερ, ετοιμάσου για ρήψη στην κορυφή της πυρκαγιάς. Λίφτη. Τον επιθεωρητή. Κύριε Mayday. Αυτός ο τύπος γράφει όλα όσα λέω. Ναι, Δηλαδή έγραψε και αυτό, ναι, και αυτό, ναι, και αυτό. ναι. Α, στην ευχή. Θα τα καταφέρω! Όταν όλοι οι άλλοι φεύγουν, Γεμίζουμε και φεύγουμε. οι ήρωες έρχονται. Κατευθυνόμαστε μέσα στη φωτιά! Σφίξτε τα δόντια. Τι κάνουν τα ζώα που ζουν στο πάρκο? Αν έρθετε στο πάρτι απόψε, θα σας λυθούν οι απορίες. Hey ho! Κλείσε το υπόσφαιγο. Τέλεια! Αεροπλάνα 2, υπτάμενοι πυροσβέστες. Σαν τις καυτερές πιπεριές της μαμάς. Πικάντικη. Και βάλε! Προσγειώνονται το καλοκαίρι του 2014.